Να υπενθυμίσω ότι είστε συντονισμένοι στους 90,1 μεγακύκλους. Ακούτε Sport News για την εξωαθλητική εκπομπή Ακροβάτες του Ονείρου με τον Πέτρο Ιωάννου στο μικρόφωνο και στον ήχο. Και σήμερα είμαστε ευχαριστημένοι και τυχεροί που έχουμε στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής έναν εκλεκτό φίλο, στρατηγός αναποστρατεία, τον Δημήτρη Κυπριώτη. Καλημέρα στην Αθήνα. Καλημέρα, καλημέρα Κυπριώτη. Κύριε Ιωάννου. Είμαστε στην αρχή της προεκλογικής περίοδου. Είμαστε στην αρχή και πολύ σύντομης, fast track τα λέγαμε, όπως συνήθως να χρησιμοποιήσω και εγώ μια έκφραση έτσι που λέγεται, της προεκλογικής περίοδου πράγματι, η οποία από ό,τι φαίνεται το βράδυ θα ξεκινήσει με την ορκομοσία της υπηρεσιακής κυβέρνησης. Μάλιστα, κατά πώς φαίνεται στις 20 θα ορίσουν να γίνουν οι εκλογές. Παρέλειψα να πω ότι είστε στην συντονιστική, διόρθωσα με. Ναι, είμαι οργανωτικός γραμματέας και πάμε, αλλά έχω και την ευθύνη αυτή της Επιτροπής Εκλογικού Αγώνα, συντονιστής της Επιτροπής Εκλογικού Αγώνα. Μάλιστα. Τώρα, αυτό τον καιρό είχαμε διαζύγια, αυτό τον καιρό που πέρασε, αλλά και γάμους. Οι γάμοι, κάποιοι γάμοι είναι γνωστοί, κάποιοι αργούν ακόμη. Για κάνε μια αναφορά. Τώρα μπες στον κόπο να μας να ενημερώσουμε τον κόσμο. Λοιπόν, από πλευρά σε γενικά πάμε. Και ειδικά. Ναι. Ας πούμε από πλευρά σε πάμε πρώτα που ενδιαφέρει και τους φίλους μας ανά την επικράτεια. Το ΕΠΑΜ μπήκε σε αυτή την εκλογική διαδικασία, θα έλεγα σύντομα, με την, όχι από την έναρξη, αλλά αρκετά πιο πριν, όταν οσμήθηκε την ατμόσφαιρα η οποία επικρατεί. Βεβαίως αντιμετωπίζοντας εξ αρχής και δυσκολίες, οι οποίες έγινε κυρίως στον οικονομικό τομέα και γι' αυτό πάντοτε και κάνει έκκληση σε μέλη και φίλους του να βοηθήσουν σε αυτή την προσπάθεια. Διότι ενώ μπορεί να είμαστε έτοιμοι από πλευράς, αν θέλετε, συγκρότησης ψηφοδελτίων στον βασικό του κορμό, γιατί από εκεί πέρα θα επικρατήσουν και άλλες απόψεις, δηλαδή συνεργασίες που λέμε, παρά τα αυτά αντιμετωπίζει αυτή τη δυσκολία. Έτσι λοιπόν πολύ γρήγορα μπήκε στην έναρξη αυτής της περίοδου με έναν διπλό σκοπό. Ο διπλός σκοπός ήταν αφενός για μια αυτόνομη κάθοδο και ταυτόχρονα για να είμαστε και στο πνεύμα, αν θέλετε, των ημερών εντός εισαγωγικών, αλλά στο πνεύμα αυτό που επιζητεί η μεγάλη πλειοψηφία της κοινής γνώμης, συμμαχίες με τις αντιμνημονιακές δυνάμεις, όσες από αυτές έχουν μείνει. Και αυτές που έχουν μείνει δεν βρίσκονται πλέον εντός του κοινοβουλίου, αλλά εκτός κοινοβουλίου. Με βεβαίως προεξάρχουσα δύναμη μιας πρωτοβουλίας, έτσι, από την διάσπαση η οποία έγινε στο ΣΥΡΙΖΑ της Λαϊκής Ενότητας του κυρίου Λαφαζάνη. Άρα λοιπόν είμαστε προσανατολισμένοι σε αυτή την φάση να μιλήσουμε και με την νέα αυτή πολιτική δύναμη, θα έλεγα ότι κυρίως με αυτή την πολιτική δύναμη, χωρίς να αγνοούμε άλλες δυνάμεις οι οποίες πολύ καιρό τώρα μιλάνε με το ΕΠΑΜ. Όπως θα έλεγα, ας πούμε, είναι τα κινήματα της πλατείας. Έτσι, θα έλεγα ότι... Αυτές είναι μεμονωμένες πλέον περιπτώσεις. Είναι μεμονωμένες περιπτώσεις, αλλά τελικά αυτές είναι, έτσι. Και από εκεί πέρα... Πρόσωπα είναι, δηλαδή. Είναι πρόσωπα κυρίως, ναι. Είναι πρόσωπα κυρίως, τα οποία εκπροσωπούν μικρούς αριθμούς, αλλά υπαρκτούς, θα έλεγα, έτσι, υπαρκτούς. Και με προσωπικότητες οι οποίες βόλτο σκοπούνται, αν θα ήθελαν να συμμετάσχουν σε ένα ψηφοδέλτιο. Ναι. Κυρίως λοιπόν ας εντοπίσουμε το θέμα στην Λαϊκή Ενότητα. Αυτό πώς το κάναμε. Όταν η Λαϊκή Ενότητα ζήτησε δημοσίως μία συνεργασία με αντιμνημονιακές δυνάμεις στη βάση δημιουργίας ενός προοδευτικού, δημοκρατικού, αντιμνημονιακού και
πατριωτικού μετόπου, έτσι, στη βάση όμως μιας ισότιμης συνεργασίας, θα έλεγα ότι ενώ μέχρι τότε ασκούσαμε μια δερμία κριτική και όχι αδίκως προς την πλευρά της αριστερής πλατφόρμας του κυρίου Λαφαζάνη, και αυτό γιατί παρέμενε συνεχώς μέσα βλέποντας ότι ο ΣΥΡΙΖΑ δεν κινείται στην κατεύθυνση που θα έπρεπε να κινηθεί, και κυρίως μετά την υπογραφή της 20ης Φεβρουαρίου, τότε τα πράγματα που φάνηκαν προς τα που πηγαίνει, το επάμαξε μια κριτική, θα έλεγα, πολύ αυστηρή απέναντι στην αριστερή πλατφόρμα. Αλλά όταν ανακοίνωσε ότι εξετάζει πρώτα απ' όλα, δεν ψήφισαν το τρίτο μνημόνιο πολλοί βουλευτές της, και σε δεύτερη φάση αποσχίστηκαν και δήλωσαν την ανεξαρτοποίησή τους, τότε χαιρέτησε το ΕΠΑΜ αυτή την κίνηση, και αμέσως με μια ανακοίνωση του πολύ ξεκάθαρη ζήτησε, έτσι, να μπει και το ΕΠΑΜ στην λίστα, έτσι, των συζητούντων με την Λαϊκή Ενότητα. Αυτό δεν έγινε, ενώ η Λαϊκή Ενότητα άρχισε να μιλάει με πολλές πολιτικές δυνάμεις. Όπως το «δεν πληρώνω», το σχέδιο «Β», το σχέδιο και κατέληξαν γρήγορα. Και κατέληξαν σχεδόν γρήγορα, εκόφευε στις κλήσεις τις δικές μας. Σε κάποια στιγμή βέβαια, θα έλεγα, από συγκυρία, έτσι, απαντήθηκαν και έγιναν, και συνεχίζουν να γίνονται κάποιες, να γίνονται ουσιαστικές πλέον οι συζητήσεις, οι οποίες θα κρατήσουν ακόμα σε ένα διήμερο, διότι από ό,τι φαίνεται υπάρχουν κάποιες μικρές ή μεγάλες δυσκολίες, σημαντικές ή ασήμαντες, ανάλογα από ποια σκοπιά το βλέπει ο καθένας. Και προκαταλήψεις. Και προκαταλήψεις, κυρίως και ιδεολογήματα τα οποία ο αριστερός χώρος, κυρίως διακατέχεται, να το πω έτσι. Μάλιστα. Να κουβεντιάσουμε τώρα και για τον πρωταγωνιστή της εφταμηνίτικης αυτής κυβέρνησης της αριστεράς. Μέχρι τώρα λέγαν για πρώτη φορά αριστερά, και ενδεχομένως να είναι μπλόφα, γιατί τέτοια αριστερά γνωρίσαμε και επί Ανδρέα Παπανδρέου. Άρα δικαιούται εκείνος τον τίτλο της πρώτης φοράς αριστερά, αλλά και εκείνος έκανε τα ίδια λάθη με αριστερά συνθήματα, υπέκλεψε ψήφους, ψηφαλάκια από εκείνο τον χώρο, έτσι, και κυβέρνησε πόσα, 30-35 χρόνια πόσα κυβέρνησε. Ναι, οι εποχές όμως δεν είναι ίδιες, έτσι. Έχουν αλλάξει. Τώρα έρχεται ο Τσίπρας και δηλώνει ότι εμείς θα χτυπήσουμε τη γραφειοκρατία και την φοροδιαφυγή. Γιατί δεν το έκαναν 7 μήνες, ή μάλιστα όρισαν και υπουργό για αυτή τη δουλειά. Ναι. Έπιασαν έναν για δείγμα. Δεν ξέρω ποια ήταν η προτεραιότητα. Τάχα είχαν μανούβρες, λέει, με την ΕΕ. Καλά, εντάξει. Ο υπουργός οικονομικών είχε ταξίδια προς τα σημασία σε πρώτη φάση ο λαός έπρεπε να δει αυτά δείγματα σε αυτό που ο κύριος Τσίπρας ονόμαζε σκληρή διαπραγμάτευση. Το κυρίαρχο ήταν αυτό. Στο πού θα κατέληγε αυτή η διαπραγμάτευση. Ένα. Το δεύτερο ήταν πώς θα χειριζόταν το μεγάλο αποτέλεσμα και τα φτερά στα πανιά που του έδωσε, αν θέλετε, το δημοψήφισμα της 5ης Ιουλίου. Και στα δύο, όχι μόνο υπήρξε αποτυχία, υπήρξε προδοσία, για να έρθει και ωραία το λίμα που χρησιμοποιούμε. Άρα λοιπόν, από εκεί πέρα, ό,τι και να τάξει στη συνέχεια ο κύριος Τσίπρας, είναι άνευ ουσίας και άνευ ουσιαστικού αποτελέσματος. Έχει ήδη κρυθεί. Κρύθηκε. Βεβαίως, κρύθηκε και το αποτέλεσμα των εκλογών. Ζυγίστηκε και κρύθηκε. Έτσι, ζυγίστηκε, μετρήθηκε και κρύθηκε. Ναι. Επίσης έχει πει ότι μνημόνιο με μνημόνιο έχει διαφορά. Ναι. Ότι τάχα αυτός θα το χειριστεί καλύτερα, τα ίδια λέει και ο Μαϊμαράκης, ότι θα το απαλύνουν ως προς τις αδικίες. Λοιπόν, πρέπει να πούμε όμως ότι όντως έχει δίκιο, μνημόνιο με μνημόνιο έχει διαφορά, γιατί αυτός έφερε χειρότερο από τα προηγούμενα δύο. Λέγοντας ο ίδιος ότι
ότι είναι το χειρότερο μνημόνιο και στη χθεσινή του συνέντευξη από τη σήμερα διαβάζω, την οποία έδωσε σε τηλεοπτικό σταθμό, είπε ότι αυτό το μνημόνιο δεν πρόκειται ο ίδιος να το εφαρμόσει, έτσι, και μακάρι ο ελληνικός λαός να μην το εφαρμόσει. Και αν δεν απέφυγε στην ουσία να είναι η κυβέρνηση. Απέφυγε. Αντιλαμβάνεσαι λοιπόν τώρα για τι μνημονίο μιλάμε. Βάλε και τις διαρροές στελεχών. Στην Πρέβεζα του φύγαν όλοι, του φύγε όλοι οι νομαρχιακοί. Σε άλλες πόλεις του φύγαν οι μισοί, δεν ξέρω πόσοι. Ναι, η διαρροή είναι μεγάλη και μάλιστα η συσπήρωση, είναι κοντά στο 50%. Άρα πώς θα πάρει την πρωτιά. Βάλετε τώρα για τις αδικίες αυτού του εκλογικού νόμου. Ναι. Τάχατε σε έχουμε δημοκρατία όταν με 21% το πρώτο κόμμα μπορεί να πάρει συν 50 βουλευτές και να κάνει κυβέρνηση. Καλά, εδώ μιλάμε για παροδία, ας πούμε. Και καταλήστευση, παροδία και καταλήστευση των κομμάτων που είναι κάτω από το 30%. Ακριβώς. Ένα αυθαίρετο 30%. Και αυτό για το βλέπεις, ας πούμε, στην ανταπόκριση την οποία έχει ο κόσμος απέναντι στο εκλογικό, το εκλογικό σώμα, απέναντι, ας πούμε, στα πολιτικά κόμματα. Η αποστολή του κόσμου, εγώ φοβάμαι ότι θα έχουμε πάλι μια, καταρχάς θα υπάρξει τιμωρία από το εκλογικό σώμα. Του έτσι, καμένου τουλάχιστον, έτσι. Δεν ξέρω σε ποιους, αλλά θα αποτυπωθεί ξεκάθαρα πάλι προς όλους. Θα μείνουν απ' έξω από τη Βουλή και βεβαίως αρχίζει ο λαός να κοροϊδεύει και ο ίδιος εντός εισαγωγικών αυτή την παροδία. Γι' αυτό δίνει και ψήφο, αν θέλετε, εκλογική και στον Λεβέντη και σε άλλα σχήματα τα οποία τέλος πάντων υποφυσιολογικές συνθήκες. Τον οποίο ο Λεβέντη τον ανακάλυψαν, άνοιξε το σεντούκι, το βγάλανε από την Αυθαλήνη και τον παίζουν όλα τα κανάλια. Έτσι, θα πρέπει να προσθεθεί στα συν των ενέκων. Πώς να το κάνουμε. Αυτή είναι η ουσία. Το ναι, δηλαδή, στην, επί της ουσίας, δηλαδή που θα εφαρμοστεί, το μνημονιακό πρέπει να αυξηθεί. Και εδώ έγινε το πώς θα μπορούσε, ας πούμε, μια αξιόπιστη άλλη δύναμη να δείξει τη δύναμή της απέναντι στο 200 πλάς που θα δημιουργηθεί στη νέα Βουλή η οποία μας έρχεται. Θα έπρεπε λοιπόν αυτό το αντιμνημονιακό μέτωπο, δηλαδή το μέτωπο του όχι όπως ακριβώς το αντιλαμβάνει το ελληνικός λαός, να εκφραστεί. Δυστυχώς δεν φαίνεται ικανό, ας πούμε, και η λαϊκή ενότητα να το εκφράσει. Φαίνεται, διότι μονομερός σκέπτεται και αυτή την αριστερή της πλευρά, αγνοώντας το εκλογικό σώμα, δεν αποτελείται μόνο από λεγόμενους αριστερούς ή υπηρετούνται στην αριστερή ιδεολογία. Υπάρχει κόσμος που υποφέρει στο κέντρο και δεξιά και αν θέλετε όπου, όπως αλλιώς λέγεται. Υπάρχει κόσμος. Αυτόν τον κόσμο τον αγνοεί. Στρατηγέ, κάποτε πέρασε ο Καζάκος από τη Λάρισα. Είναι καθηγητής. Ναι, το ξέρω. Ανήκει στον ΣΥΡΙΖΑ, νομίζω. Κάπου. Βγαίνει, σηκώνεται κάποιος από κάτω, μέλος του Ανταρσία, και λέει, ναι, λέει, και υπό την ηγεμονία πιανού θα γίνουν όλα αυτά. Άρα η αριστερά, βλέπω, πάσχει από αυτό το σύνδρομο της ηγεμονίας, έτσι. Εμείς θέλουμε, ας πούμε, να δούμε, να εκφράζεται αυτή η ισότιμη συνεργασία, συντροφικότητα στις νέες δυνάμεις. Και βεβαίως να βλέπαμε με ποιον τρόπο μπορεί να εκφραστεί αυτό το ισότιμο. Βεβαίως η κάθε δύναμη με την δυναμικότητά της, αν θέλετε, η πολιτική δύναμη με αυτό που εκπροσωπούσε, θα ήταν πάρα πολύ όμορφο να δούμε να εκπροσωπείται σε ένα μεγάλο σχήμα. Δεν φαίνεται ότι γίνεται κατόρθωτο αυτό. Βεβαίως απομένει η κίνηση της Ζωής Κωνσταντοπούλου, η οποία θα εκδηλωθεί σήμερα, αύριο, τις επόμενες ημέρες, και από εκεί πέρα δεν υπάρχουν άλλες. Επίσης πρέπει να πούμε στον κόσμο, το είπα και πιο πριν, ότι ο Μίκης Θεοδωράκης διαχώρησε τη θέση του από τον Λαφαζάνη. Έχω την εντύπωση ότι συναντήθηκε ο Δημήτρης ο Καζάκης με τον Μίκη Θεοδωράκη, αυτό έχω μάθει. Ναι, έχει γίνει μια συνάντηση πριν κάποιες μέρες. Τα βρήκαν. Βεβαίως τα βρήκαν. Τα βρήκαν στην κατανόηση την οποία. Τα κουβέντιαζαν τέλος πάντων. Ναι, ο Μίκης πάντοτε με τις μεγάλες ιδέες του, τις πατριωτικές του ιδέες.
Μαϊδές, ευχαριστήθηκε για την έκταση που έχει πάρει το μέτωπο του ΕΠΑΜ και μάλιστα δήλωσε ότι με όπως μπορεί, με όσες δυνάμεις έχει, θα προσπαθήσει αυτό να διευρυνθεί. Στη συνέχεια είχαμε την εμφάνιση της Λαϊκής Ενότητας, μάλιστα. Έκανε την παρουσία του εκεί πέρα, πήγε τον είδε από ό,τι γνωρίζω. Ο Λαφαζάνης. Τον είδε. Άλλαξαν επιστολές κατόπιν. Στην αρχή τον ευλόγησε, μετά βλέποντας διάφορα άλλα που δεν του άρεσαν. Ο Μίκης είναι και μάλιστα. Ο μεγάλος Μίκης, δηλαδή στην ουσία. Βλέπει, έχει διορατικότητα και βλέπει πράγματα. Τα πήρε πίσω. Πάλι όμως, εχθές ή προχθές, ξανά έκανε πάλι μια δήλωση. Αλλά τι λέει στην ουσία, μη συμμετέχει σε αυτές τις εκλογές. Τώρα, διότι εγώ... δίκη με εκλογές δεν γίνεται. Εγώ βλέπω έναν καιροσκοπισμό ολκής πάλι στην τακτική των κομμάτων. Ο Τσίπρας για παράδειγμα, θα ξανάρθω σε αυτόν τον κύριο, πέρσι το Νοέμβριο οδήγησε τη χώρα Νοέμβριο-Δεκέμβριο σε προεκλογική περίοδο, γιατί δεν του άρεσε ο Δήμας. Και του άρεσε ο Παυλόπουλος, δηλαδή με διακύβευμα αν θα έχουμε Δήμα ή Παυλόπουλο. Πήγαμε σε εκλογές και δεν έφερε εκλογές το Φλεβάρι ξανά καπάκι, τον Μάρτιο μπορούσε, τον Απρίλιο, τον Μάιο, τον Ιούνιο πάλι μπορούσε. Για ναι στο ευρώ ή όχι στο ευρώ. Ναι, δεν ξέρω εγώ αν είναι καιροσκοπισμός, είναι αφέλεια, είναι ερασιτεχνισμός, είναι ανετοιμότητα να μπορέσει να διαχειριστεί πράγματα και καταστάσεις. Μα θα μπορούσε να κάνει τις εκλογές πριν υπογράψει το μνημόνιο. Το υπέγραψε, ναι. Και μετά πάει. Έκανε μα δεν ξέρουμε, αυτό είναι. Δεν ξέρουμε ακριβώς σε τι διαπραγματεύτηκε, πού διαπραγματεύτηκε. Όλα έγιναν υποκριτό 7 μήνες τώρα. Έτσι, δεν υπήρξε διαφάνεια σε αυτή τη διαπραγμάτευση. Ακούγαμε, λέγανε, αλλά επί της ουσίας τίποτα δεν προχωρούσε σε μια σωστή κατεύθυνση. Επομένως, δεν ξέρουμε και σε τι συμφέροντα, ας πούμε, απαντούσε όλη αυτή η διαπραγμάτευση τελικά. Επίσης, κάναμε αναφορά πριν για τον άδικο εκλογικό νόμο. Βάλαν τον πήχη στο 3% τάχα για να αποκλείσουν τους μουσουλμάνους της Θράκης. Ναι. Αφού τους έχουν μπάσει στα ψηφοδέλτιά τους. Ναι. Δεν είναι υποκρισία. Ναι. Και τα ίδια θα λέει και ο Ερντογάν όταν βάζει το 10% για να αποκλείσει τους δικούς του. Μας είναι τη ουσία για να μην μπορεί ο ίδιος να εκφραστεί ο ίδιος ο λαός εδώ πέρα. Για να μπορεί σε μια απλή αναλογική να εκφραστεί όλοι. Άλλωστε ήταν και η υπόσχεση της χρόνια τώρα, δεν είναι χθεσινή. Και όμως κάθε φορά την ξεχνάνε όταν περνάει και από το χέρι τους για να εφαρμοστεί. Μάλιστα. Με τη στρατιωτική σου ιδιότητα πιθανόν να κατέχεις περισσότερα για την ασφάλεια της χώρας. Πόσο ασφαλής είναι μια υποτελής οικονομικά χώρα σήμερα? Και μάλιστα στην επικαιρότητα ήρθε και η κατάργηση μιας πτέρυγας μάχης στο Ηράκλειο της Κρήτης. 126 μηναρχίας. Ναι, σμηναρχία μάχης πώς τη λένε. Ας ξεκινήσουμε σμηναρχία μάχης. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από την κατάργηση αυτής της σμηναρχίας, η οποία είχε τον έλεγχο, αν θέλετε, του Ανατολικού Αιγαίου. Μια ιστορική σμηναρχία, στην οποία υπηρέτησε και ο ήρωας Ηλιάκης, ο οποίος όπως γνωρίζουμε όλοι, έτσι, κατέπεσε, αν θέλετε, από σε αερομαχία. Βληθείς ας πούμε από τουρκικό αεροσκάφος κατά τρόπο ας πούμε όχι φυσιολογικό. Από εκεί και πέρα στην μοιναρχία αυτή υπήρχε η κατάσταση και υπάρχει η κατάσταση των S300. Ξαφνικά αποφασίστηκε το κλείσιμο αυτής χωρίς πολλές δικαιολογίες και μάλιστα και εγκρυπτό, γιατί δεν πήρε και τη δημοσιότητα την οποία είχε. Να πούμε στον κόσμο ότι αυτή η σμηναρχία είχε αμεσότητα προς τα Δωδεκάνησα. Εννοείται και προς την Κύπρο, έτσι. Και προς την Κύπρο, ανεφοδιασμός, όλα αυτά. Είναι πολύ η φυσική της τώρα. Θέση, εξυπηρετούσε θαυμάσια την άμυνα. Αν θα σταθούμε τώρα μόνο και μόνο στις δηλώσεις που τότε έγιναν και από τον αρχηγό της αεροπορίας, είπε ότι εκεί θα αντικατασταθεί ο χώρος αυτός ως χώρος από κάτι άλλο, το οποίο δεν είναι σε θέση εκείνη τη στιγμή, δεν θα ήθελε να κάνει αναφορά. Σεβόμαστε λοιπόν αυτό και περιμένουμε να δούμε με τι θα αντικατασταθεί.
επειδή αυτή η κρίσιμη μονάδα. Εδώ λοιπόν θα πρέπει να προσθέσω το δικό μου εξής, τη δικιά μου εξής σκέψη, ότι όταν μπήκαμε στην ΕΟΚ, ένα πρόκρημα ήταν ότι τάχα θα μας υπερασπίσουν και τα σύνορα προς Ανατολάς. Όχι μόνο αυτό δεν έγινε, αλλά τώρα ροκανίζουν και την ισχύ των ενόπλων δυνάμεων. Παλιά ιστορία. Διπλό το γαμώτο δηλαδή. Είναι παλιά ιστορία, δεν είναι και η στρατιωτική, το ξέρουν πολύ καλά και φυσικά και οι Έλληνες οι οποίοι το βλέπουν. Δηλαδή κάθε συμμαχία στην οποία συμμετέχουμε, είτε είναι αυτό το ΝΑΤΟ, είτε πολύ περισσότερο η Ευρωπαϊκή Ένωση, καλά η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν υπάρχει τίποτα και καμία βοήθεια, τουναντίον δήλωση αδυναμίας σε κάθε φορά που κάτι θα μπορούσε να... Εδώ δεν μπορεί να εγγυηθεί, ας πούμε, ούτε των συνόρων που βλέπετε τι γίνεται. Από εκεί πέρα θα μιλήσουμε και για υπεράσπιση εθνικών θεμάτων, δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση. Κύριε Κυπριώτη, αγαπητέ στρατηγέ, θέλω ούτως ή άλλως θα είστε με ή χωρίς συνεργασία, θα είστε υποψήφιος στην πρώτη γραμμή. Γιατί να ψηφίσει εσάς ο κόσμος, και όχι κάποιους άλλους? Πρώτα απ' όλα πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει έχοντας στο μυαλό του ποιος μπορεί να φαίνεται συνεπής. Έτσι. Και όχι με τη σκέψη ότι να το πω έτσι, η χαμένη ψήφος του κόμματος. Όχι, δεν πρέπει να έχει αυτό στη λογική του. Με συνεπείς δυνάμεις, με συνεπείς πολιτικούς που ασχολούν, πολιτικούς εντός ή εκτός εισαγωγικών, με ανθρώπους τέλος πάντων που ασχολούνται με τα κοινά, θα πρέπει ο τοπικός πληθυσμός σε πρώτη φάση στον οποίο απευθύνεται, έτσι, να γνωρίζει ποιους έχει απέναντί του και ότι ποτέ δεν πρόκειται να τον κοροϊδέψουν. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να αποφύγει να ψηφίζει τους λεγόμενους σωτήρες. Δεν υπάρχουν σωτήρες, διότι τον έχουν κοροϊδέψει μία-δύο επανειλημμένες φορές και επομένως για ποιο λόγο να πρέπει να πηγαίνει σε αυτή την κατεύθυνση την οποία του υποδεικνύει εμέσως το σύστημα, εμέσως του υποδεικνύεται. Έτσι, και έτσι ο μεγάλος όγκος πηγαίνει εκεί. Δεύτερον, να μην αποστρατεύεται στην αποχή, αλλά να ενισχύει δυνάμεις τέτοιες οι οποίες μπορούν να εκφράσουν τα δικά του, αν θέλετε, συμφέροντα. Αυτό έχει σημασία και αυτό θα πρέπει να κάνει ο κόσμος. Έτσι το ΕΠΑΜ έχει αποδείξει, ας πούμε, στα 5 χρόνια ζωής που έχει, ότι βρίσκεται κοντά στον Έλληνα πολίτη, μπροστά, κοντά στον εργαζόμενο, κοντά σε αυτόν που διώκεται. Είναι δυνατόν λοιπόν να μην του δίνεται ψήφο, αλλά να του, από τη μία πλευρά να του αναγνωρίζεται αυτό που προηγουμένως είπα, και από την άλλη όταν φτάνουμε στην κρίσιμη περίοδο πάνω να ψηφίσουμε, μα ξέρετε είναι μικρό κόμμα και αρχίζουμε τις δυσκολίες. Όχι. Ευθέως να πάμε να ψηφίσουμε με κλειστά τα μάτια τον κάθε υποψήφιο. Τώρα έχουμε και λίστα βέβαια που υποδεικνύει ή δεν υποδεικνύει το κίνημα, διότι είναι μια καθαρή δύναμη. Αυτό είναι η έκκληση την οποία κάνω. Πρέπει να ομολογήσω ότι για παράδειγμα στους πληστηριασμούς. Ναι. Και όχι μόνο. Δεν υπήρχαν και πολλές δυνάμεις. Αν εξαιρέσουμε κάποιες τοπικές δυνάμεις και το ΕΠΑΜ, δεν υπήρχαν άλλοι. Ή στην ΕΡΤ, στη διοκόμενη τότε ΕΡΤ, επίσης. Θέλω όμως να σταθείς και στα προτάγματα. Που είναι οι άξονες αυτής της κίνησης. Θέλω να σας κόψω, να σας διακόψω για να πω το εξής. Μιλώντας εχθές και προχθές, αυτές τις μέρες δηλαδή, βρισκόμενος ας πούμε στις συνομιλίες με την Λαϊκή Ενότητα, έσταζε, η αλήθεια είναι, το μέλη της αντιπεραόχθης, αν θέλετε, των συζητητών, από τα καλύτερα λόγια για το ΕΠΑΜ. Ότι είναι μια δύναμη στην οποία την βλέπουμε στους δρόμους, που την βλέπουμε παντού, με τις ελληνικές σημαίες, με την πατριωτική της δράση και όλα αυτά. Και λες, τώρα θα ακούσουμε και τη μεγάλη λέξη.
ότι εδώ πρέπει να συμπορευτούμε. Κι όμως οι ιδεολογήματα κρατάνε, αν θέλετε, κρατάνε αυτή την αγαθή συνεργασία η οποία πιστεύουμε εμείς ακόμα ότι μπορεί να επιτευχθεί. Απόσταση έχει πάρει και η Ανταρσία, το μεγαλύτερο κομμάτι της Ανταρσίας. Η Ανταρσία είναι το επίσημο κομμάτι αυτό που λέμε, γιατί η Ανταρσία έχει πολλά κομμάτια μέσα της. Καμιά ντουζίνα κι αυτή. Έχει πολλές συνιστώσεις και διάφορες εκφράσεις, αλλά το κύριο σώμα της δεν προσχωρεί. Πάμε στα προτάγματα τώρα και να ολοκληρώσουμε την κουβέντα μας. Ναι, ναι. Τα προτάγματα παραμένουν αναλύωτα. Έτσι, έχουν πολύ δηλαδή από το 2011 και δεύτερον, τα προτάγματα παραμένουν όπως ήταν, γιατί είναι τα μόνα που μπορούν να δώσουν τη λύση καθαρά και ξεκάθαρα. Πρώτα απ' όλα βέβαια θα πρέπει να ξεφοβηθεί ο κόσμος για να μπορέσει να περάσει το επόμενο βήμα. Το πρώτο και κυρίαρχο, εμείς έχουμε πει εξ αρχής, δεν μπορεί με αυτό το χρέος να γίνει δουλειά και τίποτα να πετύχουμε. Είναι αδύνατο, ο κόσμος πρέπει να το καταλάβει. Άρα δεν το αναγνωρίζεις, δεν το πληρώνεις. Το πρώτο, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Ακολουθεί αμέσως η τιμωρία των ενόχων όλων των ανθρώπων, όλων αυτών που συνέβαλαν να βρίσκεται η χώρα σε αυτό το πράγμα. Δεν είναι δυνατόν έτσι, να παραμένουν να σούμε ατιμόρυτοι. Όλη αυτή η δικαιοσύνη λοιπόν πρέπει να πάρει θέση. Η ίδια η πολιτική ζωή, ας πούμε, πρέπει να πάρει θέση σε αυτά. Από εκεί και πέρα, εθνικό νόμισμα, όπως λέμε, το εθνικό μας σύμβολο, η σημαία, εθνικό νόμισμα για να μπορέσουμε να γίνουμε κυρίαρχοι στον οίκο μας. Εάν λοιπόν αυτό δεν πάμε, άρα λοιπόν δεν το λέμε ότι προέχει μόνο το εθνικό νόμισμα, γιατί πρέπει να γίνουν πολλές κινήσεις ταυτόχρονα, αλλά είναι κυρίαρχο για να περάσουμε εκεί. Και τέλος, ας πούμε, το κυρίαρχο ποιο είναι, το νέο, ένα νέο σύνταγμα. Ένα σύνταγμα απευθυνόμενο στον κόσμο που θα το έχει φτιάξει και ο ίδιος ο κόσμος. Αυτή είναι με λίγα λόγια. Μάλιστα. Έχουμε ετοιμάσει ένα μεγάλο πρόγραμμα, δεν προλάβαμε να το φέρουμε μπροστά στον ελληνικό λαό. Θα γίνει πολύ σύντομα πρόγραμμα για τα πάντα. Από την αρχή μέχρι το τέλος. Θα καταγραφεί λοιπόν και θα κυκλοφορήσει στα ευρύτερα στρώματα. Στρατηγέ, θέλω να κλείσω με δύο σημεία. Ναι. Όποιος αγωνίζεται μπορεί να χάσει. Όποιος δεν αγωνίζεται είναι ήδη χαμένος. Αυτό το έχει πει ο Μπρέχτ. Επίσης, κάποιος άλλος έχει πει, υπάρχουν στιγμές στις οποίες ένας λαός οφείλει, αν θέλει να μείνει μεγάλος, να είναι ικανός να πολεμήσει, έστω και χωρίς ελπίδα νίκης, μόνο διότι πρέπει να πολεμήσει, εννοεί. Αυτό το έχει πει Έλληνας. Το έχει πει ο Μεταξάς, αλλά και να μην το έχει πει ο Μεταξάς, επειδή υπήρξε και ο δικτάτορας, και αυγουστιάτικα μάλιστα, καλή ώρα όπως τα πρόσφατα γεγονότα. Λοιπόν, δεν έχει σημασία αν το πει ο Μεταξάς. Ο κοινός νους θα μπορούσε να το πει αυτό. Ότι είτε χάσουμε είτε κερδίσουμε, τη μάχη πρέπει να τη δώσουμε. Άμα δεν δώσει τη μάχη, έτσι πώς θα κερδίσει. Αγώνα δεν κερδίζεται χωρίς μάχη. Και φαίνεται οι σημερινοί δεν δώσαν μάχη όλο το χειμώνα και την άνοιξη και πάλι λέγοντας. Λόγια και κοροϊδίες. Μάλιστα. Αυτό είναι. Εμείς κρατάμε την αισιόδοξη πλευρά του θέματος. Αγωνιζόμαστε για ένα καλύτερο αύριο. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ, στρατηγέ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία στην Ελλάδα. Ευχαριστώ. Αντίο.